Πετύχαμε σήμερα μια πάρα πολύ σημαντική νίκη απέναντι σε έναν πολύ δυνατό και σκληροτράχυλο αντίπαλο που θα κάνει πολλές ζημιές σε πολλούς αντιπάλους. Το πιο σημαντικό για εμάς σήμερα ήταν ότι με τους 3 βαθμούς της νίκης ανεβήκαμε στην 5η θέση, ότι κρατήσαμε το 0 στην άμυνα, ότι έχουμε αυτή τη βδομάδα, τελειώνοντας ο πρώτος γύρος, ένα ντέρμπι με την Κέρκυρα, όλες ψηλά στο βαθμολογικό πίνακα και μπορούμε να μειώσουμε ακόμα τη διαφορά από το δεύτερο. Τα παιδιά μας έκαναν μια εξαιρετική προσπάθεια, ιδιαίτερα στο πρώτο ημίχρονο που ήμασταν καλύτεροι και πολύ ποιοτικοί. Στο δεύτερο ημίχρονο μπορεί να μην είχαμε τα στάνταρ των προηγούμενων αγώνων ή του πρώτου ημιχρόνου. Όμως το σημαντικό είναι ότι πήραμε τους 3 βαθμούς της νίκης και που θα μας δώσουν μεγάλη βοήθεια για τη συνέχεια. Συγχαρητήρια στα παιδιά και ευχαριστούμε τους οπαδούς μας, τους δικοστούς οπαδούς μας όμως που ήταν και σήμερα δίπλα κοντά μας. Αρχικά να ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία της ομάδας του Ηρωδότου, για την οποία γνωρίζουμε ότι είναι μια πάρα πολύ ιστορική ομάδα. Έχει παρουσιάσει μεγάλη πρόοδο τα τελευταία χρόνια και από εδώ και πέρα με τις αλλαγές που έχουν γίνει είναι μια καινούργια ομάδα και χρειάζεται υπομονή και στήριξη η ομάδα του Ηρωδότου. Για το παιχνίδι θέλω να πω πως είμαστε αρκετά ευχαριστημένοι όχι μόνο για το ότι κερδίσαμε 3 βαθμούς για πρώτη φορά σε εκτός έδρας παιχνίδι, κάτι που πέρυσι ήταν η μεγάλη μας δύναμη τα εκτός έδρας παιχνίδια, αλλά είμαστε ικανοποιημένοι γιατί ελέγξαμε για 90 λεπτά το παιχνίδι, ήμασταν κυρίαρχοι σε αυτό και όταν χρειάστηκε τα τελευταία 10 λεπτά να αλλάξουμε το σχηματισμό και να αμυνθούμε, δεν απειληθήκαμε καθόλου. Άρα αυτό μας γεμίζει ικανοποίηση και για τον τρόπο που λειτουργήσαμε στην άμυνα και για τον τρόπο που λειτουργήσαμε στην επίθεση. Συγχαρητήρια στους παίκτες μας. Είναι πραγματικά εξαιρετικοί, είναι πάρα πολύ ταλαντούχοι και σε όλο το team. Προσπαθήσαμε να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο σε έναν καλό αγωνιστικό χώρο. Είχαμε κάποιες ευκαιρίες. Ευτυχήσαμε να σκοράρουμε νωρίς και αυτό μας έδωσε πιο πολύ αυτοεπιπίθεση στο να παίξουμε μπάλα και να κυκλοφορήσουμε και να κάνουμε κυκλοφορία. Το επόμενο μάτς που έρχεται κόντρα στην Κέρκυρα για την Παναχαϊκή μπορεί να σηματοδοτήσει κάτι καλύτερο για την πατρινή ομάδα στο πρωτάθλημα. Ναι, θα ήταν καλό να πάρουμε τους 3 βαθμούς την επόμενη Κυριακή. Θέλουμε τον κόσμο στο πλευρό μας και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε ό,τι καλύτερο μέσα στο σπίτι μας.